Ακούτε τη ραδιοφωνική εκπομπή «Με του ανέμου τα φτερά». Μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει ο πατήρ Νικηφόρος Κοντογιάννης. Μια ερμηνευτική προσέγγιση στα πατερικά κείμενα και την Αγία Γραφή. Μια προσπάθεια για να γίνουμε μαθητές του Χριστού, με διδασκάλους τους πατέρες της Εκκλησίας μας και τον Λόγο του Θεού. Αγαπητοί μου ακροατές, χαίρετε. Σήμερα, με τη βοήθεια του Θεού και τις ευχές του Σεβασμιωτάτου, θα ακούσουμε τον Άγιο Σιμεών, τον νέο θεολόγο, να μας λέγει στον 12ο λόγο και να μας συμβουλεύει και να μας προτρέπει στο θέμα της εγκράτειας και της υπομονής, στο θέμα της εργασίας των αρετών, όσο είναι η περίοδος της νηστείας, και για την σιωπή, και πώς πρέπει να ζουν σε όλη τη διάρκεια της νηστείας όσοι αγωνίζονται αληθινά. Λέγει λοιπόν ο αγαπητός μας Ιερός Πατήρ, ο Σιμεών, ο νέος θεολόγος: «Αδελφοί και πατέρες, επειδή πάντοτε είμαστε ασθενείς κατά την ψυχή και κατά το σώμα, από κακή και ράθιμη προαίρεση και διάθεση, ήθελα να σιωπήσω και να περιεργάζομαι μόνον όσα αφορούν στον εαυτό μου, έως ότου ο πονηρός λογισμός νικηθεί και υποταγεί στο ανώτερο, και έτσι να απολαύσω τελείως την ειρήνη του πνεύματος, ελεύθερος από την ενόχληση του σαρκικού και γήινου φρονήματος, για να εισέλθω στο λιμάνι της μακαρίας αναπαύσεως. Επειδή όμως είμαι υπεύθυνος και για την δική σας σωτηρία, παρακαλώ θερμά την αγάπη σας, ως αληθινοί δούλοι του Χριστού και φιλάδελφοι, να προσεύχεστε και για μένα τον άθλιο, έτσι ώστε και εγώ να σώζομαι μαζί σας, περπατώντας τον δρόμο των εντολών του Θεού, να συναναστρέφουμε με σας, τους αγαπημένους μου αδελφούς. Σας προτρέπω λοιπόν και σας παρακαλώ εν ονόματι του Ιησού Χριστού, να επαγρυπνείτε πάνω στον εαυτό σας και ο καθένας να σκέπτεται με σκοπό την σοφροσύνη και να μην σκέπτεται έξω από ό,τι πρέπει να σκέπτεται, ούτε να προσέχει την ράθιμη και ακατάστατη ζωή μου, αλλά να ακολουθεί τα ίχνη του Κυρίου και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, στον οποίο χρωστούμε να δώσουμε απολογία, διότι είναι δίκαιος και αψευδής κριτής. Δώστε μου αυτή την καύχηση, ότι δηλαδή μόνον εγώ, πίπτοντας από την αμέλειά μου στο βάραθρο του Άδου, με δυνατή κραυγή σας ελευθέρωσα από την παγίδα, και αν και μπορώ και έχω χρέος να θρηνήσω για την αμέλειά μου, όμως ευχαριστιέμαι και μόνο που σας βλέπω να πετάτε ψηλά πάνω από τα δίχτυα του διαβόλου. Φυλάξτε λοιπόν, αγαπητοί, όλες τις εντολές του Θεού χωρίς να παραλείπετε καμία, για να σώζεστε έτσι όπως το ζαρκάδι από τα δίχτυα και το σπουργίτι από την παγίδα. Πρώτη εντολή είναι η αγάπη προς τον Θεό και προς τους άλλους ανθρώπους, με όλη την δύναμη της ψυχής μας, όπως Αυτός ο ίδιος ο Θεός αγάπησε τον κόσμο. Η αληθινή αγάπη γίνεται γνωστή και αποκαλύπτεται από τα εξής χαρακτηριστικά: από το να μην υπερηφανεύεται, να μην έχει υπεροψία, ούτε να ζηλεύει τον αδελφό, αλλά να ζηλεύει το καλό, από το να μην καυχέται, να μην γογγίζει, να μην διασκεδάζει, ούτε να γελά με αμαρτωλά πράγματα, ούτε να υπερασπίζεται το δίκαιόν της για μικρά ή μεγάλα γενικώς πράγματα. Ακόμη από το να μην χορταίνει από φαγητά και γλυκίσματα μόνον, αλλά και από νερό, αν είναι δυνατόν, και μάλιστα τώρα, τις ημέρες της νηστείας, κατά τις οποίες εκείνος που μετανοεί με ζήλο και με κόπο λαμβάνει εκ του ουρανού την άφεση των αμαρτιών όλης του της ζωής σύμφωνα
με αυτά που λέγει η Αγία Γραφή. Άλλωστε γνωρίζετε ότι η θερμή μετάνοια και τα καυστικά δάκρυα που αναβλύζουν από το βάθος της καρδιάς εξαφανίζουν και κατακαίουν όπως το πυρ τον μολυσμό της αμαρτίας και έτσι κάνουν την ψυχή μας να καθαρίζεται και να αποκαθαίρεται από τα αμαρτήματα. Και όχι μόνον αυτό, αλλά χαρίζουν στην ψυχή πλούσια και μεγαλόδωρα την έλαμψη του Θείου Φωτός εξαιτίας της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος, ώστε να γεμίζει από εδώ με το έλεος του Θεού και τους αγαθούς καρπούς. Παρακαλώ λοιπόν αυτοί ας μεταχειριστούμε, πατέρες και αδελφοί, κατά την περίοδο της νηστείας, προσθέτοντας καθημερινά θέρμη πάνω στην θέρμη και ζήλο πάνω στον ζήλο, μέχρι να φτάσουμε στο Πάσχα, στην Κυριακή της Αναστάσεως, με λαμπρές τις ψυχές και τα σώματα. Να λοιπόν, όπως βλέπετε, με την βοήθεια του Θεού περάσαμε αυτό το στάδιο της νηστείας μέχρι και σήμερα, με μεγαλοψυχία, με θέρμη και προθυμία, και σας βεβαιώνω ότι δεν μείνατε πίσω στα καλά της νηστείας, αλλά έχετε κάνει και τις νυκτερινές ψαλμοδίες με πολύ προσοχή και τηρήσατε και τηρείτε και την εγκράτεια με δύναμη και αρκείστε στα νηστίσιμα φαγητά τα οποία παρατίθενται. Γνωρίζω δε ότι μερικοί από εσάς που κάθονται στο τραπέζι αυτό ανάμεσά σας με πνεύμα συντετριμμένο και ταπεινό φρόνημα απέχουν και από αυτά τα απλά φαγητά της τραπέζης, διότι θεωρούν τους εαυτούς τους αναξίους να τρώνε τέτοια φαγητά. Ακόμη επαγρυπνούντες πάνω στον εαυτό σας και τα εργόχειρά σας και της εργασίας σας, μείνετε απαρισίαστοι και σιωπηλοί, όλοι με την ψυχή γεμάτη από τα δάκρυα της κατανήξεως, από τις προσευχές, τον πνευματικό κόπο που προέρχεται από τις συνεχείς γονικλησίες, και αλλοιωθήκατε την καλή αλλίωση και αποκτήσατε όψη, ωραία και ασκητική. Τώρα λοιπόν, επειδή πρόκειται να ετοιμαστούμε για το υπόλοιπο της νηστείας, σας παρακαλώ, ας αγωνιστούμε να τηρήσουμε και αυτή την ιερά περίοδο, να αγωνιστούμε να κρατήσουμε τον νόμο της ωραιοτάτης νηστείας και να κάνουμε τον ίδιο αγώνα όπως και τις προηγούμενες ημέρες, διότι έχουμε ανάγκη από πολλή εγρήγορση και πολύ ζήλο για να μην περάσουμε τις ημέρες μας όπως οι κοσμικοί. Άλλωστε γνωρίζετε ότι αυτοί μόλις περάσει η πρώτη εβδομάδα των νηστειών νομίζουν πως πέρασε η Σαρακοστή, και δεν το νομίζουν μόνον, αλλά και το διαλαλούν μεγαλόφωνα μεταξύ τους και στους άλλους. Για μας όμως, αδέρφια μου, ας είναι φόβος, ο μεγαλύτερος μάλιστα φόβος, μήπως όπως αυτοί θεωρήσουμε τα πράγματα και πούμε τα ίδια μεταξύ μας και αποδειχθούμε αρνητέ της ομολογίας. Διότι για μας που εγκαταλείψαμε τον κόσμο και σταυρωθήκαμε γι' Αυτόν, ολοκληρωτικά αφιερωθήκαμε στον Θεό, και δεν δόθηκε μόνον η παρούσα περίοδος ως νόμος για την εγκράτεια, αλλά και όλη η ζωή μας, κατά την οποία έχουμε χρέος απαραίτητα να εγκρατευόμεθα, τρέχουμε, παλεύουμε. Αυτό θα πει ζω πνευματική, χριστιανική, ενάρετη ζωή. Ο χριστιανός δεν αγωνίζεται για μια μόνο περίοδο, αλλά ο χριστιανός που θέλει να λέγεται παιδί του Θεού πάντοτε εγκρατεύεται και πάντοτε ζει τον αγώνα τον καλό, όπως ακριβώς το θέλει ο Θεός. Πώς είναι δυνατόν να μην οφείλουμε να κάνουμε αυτό εμείς που υποσχεθήκαμε ότι θα υπακούμε στο θέλημα του Θεού, που θέλουμε και να πεινούμε και να διψούμε, να πάθουμε τα πάντα, να τα υποφέρουμε με χαρά και προπάντων τώρα κατά την περίοδο της Μεγάλης Τεσσαρακοστής.
Αν όμως δεν θέλουμε να ζήσουμε έτσι σε όλη μας την ζωή, αλλά θέλουμε να γελάμε και να αργολογούμε, να διασκεδάζουμε και να αντιλέγουμε, τότε τι διαφέρουμε από τους άπιστους και τους αθέους? Πραγματικά καθόλου. Διότι εάν τον επιδιώκουμε και να μεριμνούμε για το ψωμί, το κρασί, τα ρούχα μας, δεν γινόμαστε ανόητοι? Τότε με ποιους θα μας εξισώσουν αυτά που είπε ο Κύριος, ότι να ζητούμε πρώτα τη Βασιλεία του Θεού και μετά να ζητούμε τα επίγεια αγαθά μας? Ας ακούσουμε, αδελφοί, τον καλό Θεό που φωνάζει καθημερινά σε εμάς και μας λέγει με το στόμα των Αγίων Αποστόλων: ούτε αν φάμε έχουμε κανένα πλεονέκτημα, ούτε αν δεν φάμε χάνουμε τίποτα. Και όταν μας λέγει να ζητούμε την Βασιλεία του Θεού πρώτα, εμείς σαν τέκνα δικά Του, σαν παιδιά δικά Του, τι κάνουμε? Και να μην λέγει κανένας μας: εάν καθυστερεί να μου δώσει και δεν έχω τι να φάγω, τι θα κάνω? Γιατί είπε ο Κύριος: για κοιτάξτε τα πετεινά του ουρανού, πως ούτε σπείρουν, ούτε θερίζουν, ούτε αποθηκεύουν, και ο ουράνιος Πατέρας μας τα τρέφει. Και στη συνέχεια λέγει: δεν έχετε εσείς μεγαλύτερη αξία από όλα τα σπουργίτια, ο λιγόπιστοι? Και για να μην γογγίζουμε και μικροψυχούμε για το φαγητό ή για τα ποτά, μας λέγει: μακάρι είναι εκείνοι που πεινούν και διψούν την δικαιοσύνη, διότι αυτοί θα χορτάσουν. Αν λοιπόν πιστεύεις στον Ιησού Χριστό και ομολογείς ότι αυτός είναι αψευδής, όταν πεινάσεις ή διψάσεις και δεν έχεις να φάγεις ή να πιείς και δεν έχεις πώς να ικανοποιήσεις την επιθυμία σου αυτή, κι αν ζητήσεις λίγο ψωμί και λίγο φαγητό και δεν σου δοθεί, επειδή ίσως δεν υπάρχει τρόπος να σου δοθεί, ενθυμίσου τα λόγια του Κυρίου και πες τον εαυτό σου: πεινώ βέβαια και διψώ, αλλά με υπομονή θα περιμένω τον Κύριο και αυτός θα ενεργήσει ανάλογα προς την ασθένειά μου και δεν θα με εγκαταλείψει. Και έτσι θα υπομένουμε, αγαπητοί μου, και θα έχουμε πολύ μισθό από τον Θεό. Αλλά και σε όλους τους άλλους πειρασμούς που θα μας συμβούν, έτσι να κάνουμε και θα μεγαλυνθούμε και στην παρούσα ζωή και στην μέλουσα μαζί με τους Αγίους Μάρτυρες. Πόσοι από τους εν Χριστώ αδελφούς μας που είναι κατάκητοι σε μια γωνιά επιθυμούν συχνά λίγο μόνο κρύο νερό και ευχαριστούν ίσως τον Θεό και δεν αγανακτούν ούτε βλασφημούν, γιατί δεν έχουν την δυνατότητα μόνοι τους να το έχουν, αλλά περιμένουν μέχρι να βρεθεί εκείνος που θα τους το δώσει. Εμείς όμως με τη χάρη του Θεού έχουμε από τις πλούσιες δωρεές του Θεού, χωρίς να στερούμεθα τίποτε από όλα αυτά, ούτε για το σώμα, ούτε και τα αναγκαία για τη ζωή μας. Όταν λοιπόν κάποιος από μας δεν έχει τίποτε εντελώς και γογγίσει, τότε αυτός κατακρίνεται ως ανυπόμονος. Όταν όμως έχει πολλά, και τότε από μια παραμικρή στέρηση λογομαχεί και φιλονική και μάχεται και ακόμη περισσότερα εξτομίζει λόγια βλάσφημα, ποια συγχώρηση θα έχει αυτός ο ανάξιος άνθρωπος? Λέγοντας όμως όλα αυτά, καταλαβαίνω ότι πρώτα τον εαυτό μου κατακρίνω και μέσα σε λίγο θα είναι τα λόγια μου αυτά η κατάκρισή μου και ο έλεγχός μου, αλλά επιθυμώ όμως να είναι και μια υπενθύμηση και προς εσάς. Έτσι λοιπόν, φέροντας στη μνήμη μου την ωφέλεια των ημερών της νηστείας που πέρασαν, πώς δηλαδή και με πόση προθυμία και με θέρμη περάσαμε, έτσι παρακαλώ να αγωνιστούμε, να περάσουμε και όλη την Αγία Τεσσαρακοστή αναλογιζόμενη την καλή σας διαγωγή. Ποια δηλαδή ευλάβεια, ποια ταπείνωση, αλλά και ποια σιωπή και ποιο ζήλο στον κανόνα της ακολουθίας και στις εργασίες σας είχατε ο καθένας σας. Ναι, παρακαλώ μη λησμονήσετε την παθοκτόνο νηστεία και την καθαρτική εγκράτεια.
Και μία μελήσετε αδελφοί μου να κάνετε τα ίδια, αλλά και αν συμβεί συχνά να αλλάξουν τα φαγητά και να βρείτε κάπου σωματική ανάπαυση, φυλάξτε την απόφασή σας ασάλευτη και την κατάστασή σας αμετάβλητη, και επιπλέον αν φάτε κάτι περισσότερο από τα συνηθισμένα και φροντίσετε να κοπιάσετε περισσότερο στο έργο του Θεού, τότε παλέψτε, αγωνιστείτε, έτσι ώστε η ανάπαυση να μην γίνει πρόξενος αμαρτίας, αλλά πρόξενος αρετής. Ναι αδελφοί μου, προσέχετε, και καθώς σας είπα κατά την περίοδο της νηστείας που πέρασε, έτσι και κατά την επόμενη περίοδο της νηστείας, κρατήστε την εγκράτεια, κρατήστε τον αγώνα και πολιτευθείτε με φόβο Θεού. Μην εγκαταλείπετε τα διακονήματά σας και τις εργασίες σας και μην περιφέρεστε εδώ και εκεί και είστε άστατοι, παραδίδοντας έτσι τον εαυτό σας στο δαιμόνιο της τεμπελιάς και της αμελίας. Αλλά αν κάποιος από εσάς περνώντας από κάπου βρει έναν αδελφό να στέκεται ή να κάθεται, ας τον χαιρετήσει και ας περάσει φεύγοντας γρήγορα από κοντά του, μήπως και τυχόν πέσετε στην αργολογία και στην κατάκριση. Κι έτσι ο καθένας σας αν ενεργεί θα αποφύγετε την καταδίκη της αργίας και της αργολογίας. Δεν ακούτε τι λέγει ο μακάριος Ζωσιμάς, που διηγήθηκε τον βίο της Οσίας Μαρίας για τους Αγίους εκείνους άνδρες που ήταν στο μοναστήρι αυτό, όπου εκείνος κατέληξε τότε με την πρόνοια του Θεού. Πώς δηλαδή οι Άγιοι Πατέρες έφευγαν από το μοναστήρι για να περάσουν ολόκληρη την 40η στην έρημο, χωρίς ποτέ ο ένας να συναντήσει τον άλλον, αλλά αν τυχαίως συναντιόντουσαν, άλλαζαν πορεία και έφευγαν και δεν επέτρεπαν να πλησιάσει ο ένας τον άλλον. Το ίδιο έκαναν και όταν γύριζαν στο μοναστήρι. Κανείς δεν ρωτούσε τον άλλον τι είδε, τι έκανε στην έρημο, πώς πέρασε, αλλά όπως ακριβώς μερικοί ξένοι και περαστικοί και αλόγλωσσοι με τον ίδιο τρόπο ζούσαν και αυτοί και επολιτεύοντο όλοι τους. Και νομίζω ότι για κανέναν άλλο λόγο δεν το έκαναν αυτό παρά μόνο για να προσέχουν με κάθε ακρίβεια ώστε να μην βγει από το στόμα τους κάποιος αργός λόγος. Εάν λοιπόν εκείνοι για τόσα χρόνια και τόσες ημέρες δεν μιλούσαν μεταξύ τους καθόλου, τι πρόκειται να πάθουμε εμείς που δεν φυλάμε τη γλώσσα μας, ούτε και αυτές τις λίγες ημέρες της νηστείας? Και τι λέγω ημέρες, αφού ούτε μια ώρα δεν μπορούμε να συγκρατήσουμε τον εαυτό μας? Και τι θα κάνουμε, καλοί μου αδελφοί, εάν ξαφνικά, ενώ είμαστε σε αυτήν την κατάσταση, έλθει ο κριτής των όλων, ο καλός Θεός, αυτός που απαιτεί λογοδοσία από εμάς και για κάθε αργό λόγο κατά την ημέρα της κρίσεως? Πώς είναι δυνατόν να νικήσουμε και τα άλλα πάθη την στιγμή που έχουμε γλώσσα ακράτητη? Διότι για πες μου, ποιο άλλο πάθος είναι ελαφρότερο από αυτό? Η σάρκα που έχει την φυσική επιθυμία και την πύρωση επαναστατεί εναντίον του πνεύματος και πολεμεί ισχυρότατα την ψυχή. Η κοιλιά θέλει να χορταίνει με φαγητά, άλλωστε γι' αυτό έχει πλαστεί. Εάν λοιπόν δεν νικήσουμε την συνήθεια της γλώσσας, πράγμα που είναι εύκολο και ελαφρό σε μας, πώς θα μπορέσουμε να δαμάσουμε αυτά τα δύσκολα και μεγάλα πάθη, τα οποία έχουν πολύ δύναμη μαζί με την φύση και με αυτή την επιθυμία και την ειδονή? Ας αρχίσουμε λοιπόν, αδελφοί μου, από σήμερα και ας τρέξουμε με όση δύναμη έχουμε, έτσι ώστε ελαφρύ σαν χρυσόπτερη αετή να κατακτήσουμε το Πάσχα του Κυρίου. Γι' αυτό, πατέρες μου Άγιοι και δούλοι του Θεού, παρακαλώ την αγάπη σας, μη παρακούσετε τα λόγια μου, μη παρακούσετε αυτά που εγώ ο ανάξιος πατέρας σας έχω πει, ούτε και να φανούν ανάμεσά σας ως λόγια παραπανήσια και φλίαρα.
διότι αν και είμαι ασθενής και γεμάτος από μύρια αμαρτήματα, όμως κοιτάξτε και εξετάστε με κάθε λεπτομέρεια ότι δεν σας συμβούλεψα τίποτε έξω από τις εντολές του Θεού και τις Αγίες Γραφές. Κάντε λοιπόν καλήν αρχή, συνεχίζει ο Άγιος Σημεών ο νέος θεολόγος, και δώστε μου λίγη προθυμία για να μπορέσω με την δύναμη των προσευχών σας να σηκώσω το κεφάλι μου και με τα χέρια μου να πλύνω το πρόσωπό μου και να τρίψω τα μάτια μου και να ξυπνήσω από τον βαρύ ύπνο της τεμπελιάς και να ανταμείψω την αγάπη σας για τα καλά εκείνα που κάνετε σε μένα, τον ταπεινό δούλο σας, αν και ανάξια τουλάχιστον όμως όσο μπορώ, με λόγια πνευματικά, από όλα αυτά τα λόγια που η χάρις του Θεού μου δίδει, όταν ανοίγω το ακάθαρτό μου στόμα, προσπαθώ να σας τα προσφέρω. Ναι αδελφοί μου, σας παρακαλώ, μη περιφρονήσετε την παράκλησή μου αυτή, αλλά όπως ακριβώς επιτρέψετε να μιλήσω ενώπιον της τιμιότητός σας, εμένα που ήμουν μισοπεθαμένος και εντελώς άλαλος, έτσι χαρίστε μου και το θέλημά σας, διότι έτσι με την εκοπή του θελήματός σας εσείς μεν θα ζήσετε την ζωή των μαρτύρων και των αθλητών του Χριστού. Εγώ δε από σήμερα έτη και έτη θα παραδώσω προς χάρη σας όλη μου την ψυχή αλλά και το σώμα σε έναν εκούσιο θάνατο. Αυτό εύχομαι να μου γίνει εφόδιο εν Χριστώ Ιησού το Κυρίο ημών, εις τον οποίον ανήκει η δόξα και η δύναμις μαζί και στον Πατέρα και στο Άγιο Πνεύμα, τώρα και πάντοτε και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις τον